Καλημέρα, καλημέρα σε όλους, καλημέρα σε ολόκληρη την Κορινθία, καλημέρα και στους απανταχού, άντε το Σαρδάμ πρωί-πρωί, Κορίνθιους που μας ακούνε μέσα από το Live 24. Εδώ με τη Χαρά, με Σοφία και Χαρά, καλημέρα Χαρά. Καλημέρα Σοφία, χρόνια πολλά στους ερωτευμένους. Α, ωραία, για πάμε. Πες τα για τους ερωτευμένους, εγώ είμαι η πλέον αναρμόδια. Ναι, καλά, εντάξει. Χρόνια σου πολλά. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Εγώ είμαι ερωτευμένη με τη ζωή, με τα παιδιά μου. Α, ωραίο. Είμαι με πολλά πράγματα. Εμένα μου αρέσει ερωτευμένη. Αυτό το πείμα. Έτσι, σ' αρέσει. Λοιπόν, ναι, καλημέρα, Βαγγέλη, κάπου. Καλημέρα, Βαγγέλη. Χρόνια σου πολλά, Βαγγέλη. Που είσαι ερωτευμένος με τις γυναίκες της ζωής σου. Ωραία. Λοιπόν, θέλουμε να πούμε κάτι για το Βαλεντίνο. Χρόνια πολλά στους Βαλεντίνους και στις Βαλεντίνες. Α, ωραία. Δεν μου λες, έχουν γεμίσει τα ανθοπολία, τα ζαχαροπλαστεία. Δεν ξέρω, Σοφία μου, εγώ ξέρεις, δεν είμαι πρωινός τύπος, δεν ξυπνάω νωρίς. Η ώρα τώρα. Βαγγέλη, τι δώρα θα πάρεις στις γυναίκες σου? Αρκετά. Λουλούδια. Σοκολατάκια. Σοκολατάκια σε σχήμα καρδιάς. Ωραία. Ρομαντικό το αγόρι μας εδώ. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Επειδή μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος μία κίνηση σήμερα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, μπορεί να είναι ερωτευμένος με έναν άνθρωπο. Ναι. Και ο άλλος άνθρωπος να μην το ξέρει. Δεν είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να του κάνει μια έκπληξη σήμερα, να του στείλει λίγα λουλούδια, μια τούρτα? Θα μπορούσε να είναι, αλλά θα μπορούσε να είναι και παρακινδυνευμένο. Ναι, γιατί μπορεί να φάει την τούρτα στα μούτρα. Και δεν είναι η μέρα, δεν ενδείκνεται. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Ευχαριστούμε για την ανταπόκριση με το ξεκίνημα της εκπομπής μας, να πούμε Χαρά. Για τα τηλέφωνα που δεχτήκαμε, για τα μηνύματα που δεχτήκαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την αγάπη τους. Πραγματικά, εγώ δεν το περίμενα. Ούτε γιατί εγώ. Το αποφασίσαμε πολύ ξαφνικά. Πολύ ξαφνικά. Μια μέρα πριν. Μέσα στην τρέλα μας. Λοιπόν, 3 και 13. Σωστά. 27-4-23 το τηλέφωνο, αν θέλετε να μας πάρετε έστω για μια καλημέρα. Ξέρεις όμως, ναι. Ποιον είχαμε καλεσμένο χθες? Είχαμε τον το κύριο Γιώργο. Είναι γουρλής, να ξέρεις. Είναι γουρλής, ναι, ο Γιώργος. Ναι, ναι, α, θα ναι. Το πάρουμε και για ποδαρικό. Την πρωτοχρονιά. Λοιπόν, πώς θέλεις να ξεκινήσουμε σήμερα? Λοιπόν, να πούμε λίγο για τις εκλογές της ΠΕΔ. Να πούμε για τις εκλογές της λοιπόν, ΠΕΔ. Εκλογές της ΠΕΔ, Βασιλόπουλος, δήμαρχος Καλαμάτας, με τη Νέα Δημοκρατία. Και βέβαια ο άλλος... Ακούγεται από μέσα και ένα σκυλάκι που μικρούλα μας, δεν πειράζει, αγαπάμε και τα ζώα. Αγαπάμε και τα ζώα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τι λέγαμε τώρα? Για τις εκλογές. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, Βασιλόπουλος, δήμαρχος Καλαμάτας. Πετυχημένος με τη Νέα Δημοκρατία. Εκείνη η Καλαμάτα κάτι έχει, ρε παιδί μου, και βγάζει πετυχημένους δημάρχους. Εντάξει, είναι και... Ο Νίκας τρεις θητείες, έφτιαξε την Καλαμάτα, ο Βασιλόπουλος το συνεχίζει. Φοβερό πράγμα. Μπράβο τους. Ωραία, οπότε ο Βασιλόπουλος πάει για πρόεδρος. Νομίζω ναι. Νομίζω ναι. Θα αντικαταστήσει τον Καμπόσο. Ναι, ο οποίος είχε πάρει πόσο, 64% αν θυμάμαι καλά. Σάρωμα ναι. Καμπόσο. Και από την άλλη πλευρά είναι το Πασόκ με ολίγον ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Να πούμε όμως εδώ για τους δικούς μας. Α, ναι, ποιοι κατεβαίνουν από εδώ? Λοιπόν, με το Βασιλόπουλο, τον δήμαρχο Καλαμάτας, κατεβαίνει ο Γιώργος Ογκιόνης. Στο συνδυασμό, ας πούμε. Συνδυασμό. Ωραία. Στο συνδυασμό. Ωραία. Έτσι. Έχουμε κανέναν άλλον. Από δημάρχους κατεβαίνει ο Γκιόνης. Από δημάρχους ο Γκιόνης. Από δημοτικούς συμβούλους γνωρίζουμε κανέναν. Από δημοτικούς συμβούλους με το Βασιλόπουλο όχι, αλλά γνωρίζουμε με την άλλη παράταξη που δεν θυμάμαι τώρα. Του Πασόκ την παράταξη. Πασόκ και ο λίγον ΣΥΡΙΖΑ που σου λέω. Κατεβαίνει ο Σταματόπουλος. Α. Ο δήμαρχος Κιονίων. Κατεβαίνει ο Σπύρος ο Καραβάς. Κοίταξε να δεις τώρα και μόνο με το όνομα Σταματόπουλος που μου είπες. Ναι. Θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι πολύ πετυχημένος επίσης. Έχει πέρασμα τρομερό και στους συναδέλφους του, στους δημάρχους. Είναι αγαπητός. Καλός δημάρχος. Καλός δημάρχος. Έτσι. Σπύρος Καραβάς. Ωραία. Σπύρος Καραβάς. Αντιπολίτευση του Δήμου Ξυλοκάστρου. Η Γεωργία Στυμενοπούλου. Από το Δήμο Κορινθίου. Ναι, εξαιρετική εδώ, παρουσία. Από την Κόρινθο, ναι. Το σάρωμα, το σταυρό. Στηρίζουμε εμείς γυναίκες πάντα. Εννοείται. Έτσι. Εννοείται. Αγαπάμε και στηρίζουμε το φίλο μας. Λοιπόν, να τους ευχηθούμε σε όλους. Καλή επιτυχία. Να ευχηθούμε η Κορινθία να εκλέξει συμβούλους. Βεβαίως, βεβαίως. Ο Γιώργος Ογκιόνης δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα.
Μακάρι, μακάρι. Τέσσερις θητείες δήμαρχος. Μακάρι, μακάρι. Πολύ καλές σχέσεις με τους συναδέλφους του. Δεν αντέχεται αυτό το παιδί απ' έξω. Ήταν μια τιμητική πρόταση βέβαια για τον Γιώργο Τογιώνη. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αναγνωρίζεται και η προσφορά του και η αυτοδιοικητική του πορεία. Χαίρει της εκτίμησης, του σεβασμού πολλών δημάρχων, έτσι. Να ευχηθούμε σε όλους πολύ καλή επιτυχία. Πάρα. Θα μάθουμε ωραία σήμερα το βράδυ τι έγινε. Σήμερα είναι οι εκλογές. Σήμερα το βράδυ θα ξέρουμε τα αποτελέσματα. Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία πρωτίστως στο Γιώργο τον Γιώνη. Και μετά σε όλους τους άλλους τους Κορίνθιους. Στο Σπύρο του Σταματόπουλου. Σε όλους τους Κορίνθιους. Ναι, σε όλους τους Κορίνθιους. Στο... Και στη Γεωργία της Τιμανοπούλου. Στηρίζουμε γυναίκες. Εγώ σήμερα πάντως προτείνω χαρά. Mm-hmm. Γιατί εμείς δεν βρισκόμαστε 5-6 ώρες πριν να... Ό,τι μας κατέβει λέμε. Δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, προτείνω σήμερα να κλείσουμε τα του Δήμου Κορινθίων. Συμφωνώ και εγώ. Μη θεωρούμαστε και μπαθείς. Και μονικές, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κανέναν. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κανέναν. Εμείς εννοείται ότι πάντα θα προβάλλουμε το σωστό. Πάντα θα προβάλλουμε το έργο του Δημάρχου όπου γίνεται σωστά. Εννοείται. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Θα στυλιτεύουμε τα κακό κείμενα και θα αναδεικνύουμε τα καλά. Ωραία. Αυτή είναι η δουλειά μας. Λοιπόν, να σωστά πούμε λίγο το τηλέφωνο του σταθμού, Σοφία. 2441-027-423. Να σας πω κάτι. Επειδή το κλίμα της εκπομπής είναι αμιγώς πολιτικό και αυτοδιοικητικό, σήμερα, αν θέλετε, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο να πείτε και χρόνια πολλά. Δηλαδή, τώρα αγαπάει η Μαρία το Γιώργο. Μπορεί μέσα από την εκπομπή μας να στείλει μήνυμα στο Γιώργο. Κάτι περίμενε, γιατί ξέχασα και τον... Τι ξεχάσαμε τώρα? Τον Ανόπουλο, νομίζω κατεβαίνει ο Ανόπουλος. Για κάτσε να δω, γιατί δεν το θυμάμαι κιόλα. Καλημέρα κορίτσια από το Μιχάλη τον Παρασκευά. Γεια σου Μιχάλη, καλή δουλειά σήμερα. Ναι, κατεβαίνει και ο Βασίλης ο Ανόπουλος. Ωραία. Καλή επιτυχία και στον πρώην δήμαρχο. Πολύ είναι, δεν το θυμάμαι. Συγγνώμη τώρα όποιους ξεχάσαμε. Είναι αρκετή. Λοιπόν, καλημέρα ο από Ανίβας. Το... Και ο Ανίβας ο Παπακυριακός. Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα μας λέει και ο Σταύρος ο Γιώργαρης από το Χιλιομόδι. Καλημέρα Σταύρο. Καλημέρα, καλή μας φίλη. Λοιπόν, πάμε λίγο. Αγαπάω στα... πολύ Μιχάλη Παρασκευά, να ξέρεις, ε. Κι εγώ τα τρέλα, σκέτη. Μ' αρέσει πολύ ο Μιχάλης. Μα... Ειδικά η πρότασή του. Να, ορίστε, να, βρήκαμε άμυστο πρόεδρο. Ναι, ρε παιδί μου κι αυτός. Γιατί να βάλουμε τον Μιχάλη τον Παρασκευά. Μπείτε, να μπω εγώ άμυστο. Στο δημόπρακτο. Εγώ στηρίζω. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, και δεν νομίζω ότι υπάρχουν περισσότερες γνώσεις από το Βασίλη τον Ταγαρά. Έτσι. Λοιπόν, λιγότερες γνώσεις. Πάμε τώρα να πούμε τα χθεσινά. Εχθές λοιπόν ήταν η πρώτη συνέντευξη τύπου του Νίκου του Σταυρέλη, όπου ήταν απολογισμός πεπραγμένων για τον πρώτο μήνα και κάτι. Πόσο είναι? 40 ημέρες. 40 ημέρες. Περίπου. Και αμέσως μετά ήταν μια συνέντευξη τύπου των κυρίων Ανόπουλου και Πούρου, mm-hmm, αναφορικά με τα τρία θέματα που συζητήθηκαν στο προχθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο. Ποια ήταν τα τρία θέματα, να τα πούμε? Να πούμε ότι ήταν το στρατόπεδο. Το κτίριο της Μικρασιατικής στέγης, όπου πρέπει να στεγαστούν τα κοιμήλια της. Mm-hmm. Και ήταν και η δημοτική αγορά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, από πού θέλεις να ξεκινήσουμε με ένα βιντεάκι? Εγώ λέω να κλείσουμε το θέμα της Μικρασιατικής στέγης. Ωραία, να κλείσουμε το θέμα. Εδώ υπάρχει, να πούμε, μια διαφωνία μεταξύ ημών με ύψιλον. Μεταξύ κάποιων συμβούλων της παράταξης του κυρίου Σταυρέλη, της Δημοτικής, ωραία, Αρχής. Εμείς θεωρούμε λοιπόν ότι η κυρία Βασιλική έφυγε στεναχωρημένη από το, εντάξει, Δημοτικό Συμβούλιο. Εντάξει, το είδαμε συμβούλιο και το επιβεβαίωσε και ο κύριος Νανόπουλος εχθές. Εντάξει. Στη συνέντευξη τύπου, διότι και αυτός βγήκε έξω όταν ακούσαμε όλη την κυρία Βασιλική, όχι να κλαίει αλλά να παραπονιέται, και την είδαμε μετά κλαμμένη. Εντάξει, κοίταξε χαρά, δεν θα μπούμε στη διαδικασία τώρα, κοίταξε, εμείς τώρα να εδώ απολογηθούμε. Όχι, δεν απολογούμαστε. Εμείς να αναδείξουμε ότι αυτό που υποστηρίζουμε, το υποστηρίζουμε γιατί το είδαμε. Εμείς πιστεύουμε ότι βλέπουν τα αυτιά μας, ότι βλέπουν τα μάτια μας και ότι ακούν τα αυτιά μας. Αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, τώρα, για το θέμα της Μικρασιατικής, επειδή το είπαμε και χθες και να το κλείσουμε, υπάρχει διχογνωμία, mm-hmm, και υπάρχει και διχογνωμία μεταξύ των επιστημόνων.
αρχιτεκτόνων, πολιτικών μηχανικών κτλ. Ωραία. Εντάξει. Εδώ λοιπόν εμείς θα ξαναπούμε ότι καλό είναι να γίνει μια προσπάθεια, μήπως μπορέσει τελικά αυτό το οικόπεδο να έχει ολόκληρη την κάλυψη και να γίνει ένα κτίριο μεγάλο, έτσι όπως είχε προβλεφθεί. Τώρα από εκεί και πέρα το καρπούζι και το μαχαίρι το έχει ο Νίκος Σταυρέλης και θα προχωρήσει όπως ο ίδιος νομίζει. Κοίταξε στο τέλος θα γίνει ο απολογισμός, ναι, θα γίνει και η κριτική. Σωστό. Αυτό είναι μια αλήθεια. Και εμείς κάπου εδώ σταματάμε. Έτσι. Με αυτό το θέμα. Βέβαια, σταματάμε από πλευράς Δημοτικής Αρχής, διότι γνωρίζω ότι σήμερα συνεδριάζει το Διοικητικό Συμβούλιο της Μικρασιατικής Στέγης για να πάρουν κάποιες αποφάσεις και αυτοί αναφορικά με το πώς θα κινηθούν μόνοι τους πλέον ώστε να το πετύχουν αυτό. Πολύ σωστά. Πάντα οι αγώνες από όπου και να προέρχονται, οι αγρότες μας είναι στους δρόμους. Γιατί δεν λέμε κάτι γι' αυτό? Γιατί δεν τους λέμε αμπαρωθείτε μέσα ρε παιδιά, ντροπή σας να βγαίνετε, και είμαστε με τους αγρότες. Εννοείται ότι είμαστε με αυτόν που κάνει δίκαιο αγώνα, και στην περίπτωση της κυρίας Βασιλικής Ευσταθιάδου και σε όλη τη Μικρασιατική Στέγη και τους μικρασιάτες του συνοικισμού, βεβαίως να κάνετε τον αγώνα σας. Από εκεί και πέρα, όπως πολύ σωστά είπες, η ιστορία θα αναδείξει αν τελικά αυτό που αποφάσισε η Δημοτική Αρχή, η πνοή δημιουργίας, είναι το σωστό, και αυτοί κρίνονται. Και αν είναι το σωστό θα πούμε και μπράβο, έτσι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο στρατόπεδο. Ας την αφήσουμε τη Μικρασιατική Στέγη μέχρι στρατόπεδο, να μάθουμε τι αποφάσισε και το... Πάμε, άλλο ένα πολύ μεγάλο θέμα που καίει. Πάμε. Πάμε στο βίντεο, Βαγγέλη, όπου ο Βασίλης Ονανόπουλος και ο Γιώργος Οπούρος εχθές μίλησαν γιατί απήχαν από αυτή την επιτροπή που θέλησε να συστήσει η Δημοτική Αρχή του Νίκου του Σταυρέλη για να διεκδικήσουν το 100% του στρατοπέδου. Δεν μας είπανε κάτι καινούριο, να πούμε, δεν ανακαλύψαν την Αμερική. Το 100% της έκθεσης του στρατοπέδου το ζήταγε και η Δημοτική Αρχή Νανόπουλη, και μάλιστα γίνανε πολύ μεγάλα βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι λοιπόν, για να μην φανεί ο Νανόπουλος ότι παιδιά κοιτάξτε να δείτε, όχι ότι εγώ δεν θέλω το στρατόπεδο να έρθει στην περιουσία του Δήμου, είπε χθες τους λόγους που απήχε από αυτή την επιτροπή. Είναι 4:23, Βαγγέλη μου, Νανόπουλος Πούρος για στρατόπεδο. Είναι λοιπόν, και λέω από το στρατόπεδο, ότι δεν ξεκινούν όλα τώρα με την καινούργια Δημοτική Αρχή. Έχουν ξεκινήσει πριν από πολύ καιρό και έχουν γίνει και πολύ σοβαρές συζητήσεις ανάμεσα στους κυρίους που βλέπετε εδώ και τις κυρίες. Και αυτή η φωτογραφία είναι από τις 7 Δευτέρου του 20. Στη φωτογραφία αυτή φαίνεται ο Δήμαρχος Κορινθίων, τότε εγώ, φαίνεται η Αντιδήμαρχος της Πολεοδομίας, η κυρία Κόλια, η Διευθύντρια τότε, η κυρία Γκεζερλή, των Τεχνικών Υπηρεσιών, ο στρατηγός ο κύριος Κονδύλης, ο ταξίαρχος ο κύριος Ψαράς και ο μελετητής ο κύριος Φωτόπουλος. Έτσι δουλεύει ο Δήμος, έτσι πρέπει να δουλεύει ο Δήμος στο στρατόπεδο. Γιατί ακούστηκε ότι δεν έχω πάει, κάποιος άμυστος σύμβουλος του Δημάρχου είπε ότι δεν έχω πάει και στο στρατόπεδο, έτσι. Γιατί ακούγονται πάρα πολλά και πρέπει να μπουν στη θέση τους. Λοιπόν, θεωρούμε και επιμένω ότι το κύρος ενός δημάρχου είναι εκείνο το οποίο επιβάλλεται να χρησιμοποιηθεί, να αξιοποιηθεί σε θέματα μεγάλα για το Δήμο Κορινθίων. Και με όλο το σεβασμό που έχω στους επικεφαλείς των παρατάξεων, στους δημοτικούς συμβούλους κτλ., δεν μπορεί να αντικατασταθεί ο Δήμαρχος. Και όταν γίνεται συζήτηση σε υπουργό, στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας, ο Δήμαρχος πρέπει να είναι εκεί, αφού αξιοποιήσει ό,τι έχει γίνει μέχρι τώρα, και έχουν γίνει πολύ σοβαρές συζητήσεις για την καθολοκληρίαν, εννοώ 100% παραχώρηση του στρατοπέδου στον Δήμο Κορινθίων. Αλλά για να γίνει αυτό, τα βήματα ήταν απαραίτητο να γίνουν η πολεοδόμηση, η παραχώρηση του μισού περίπου χώρου του στρατοπέδου, και αμέσως μετά, με βάση τις συζητήσεις που έχουν γίνει, να γίνει το αίτημα είτε για δωρεάν παραχώρηση είτε για αγορά του υπολείπου, όπως το έχω πει πολλές φορές και από πολλούς παρασιωπάτε, δεν αποσιωπάτε, δεν λέγεται. Λοιπόν, η παράταξή μας δεν ψήφισε ούτε μετέχει στη Διαπαραταξιακή Επιτροπή, γιατί θεωρούμε ότι αυτό είναι δουλειά θεσμική του Δημάρχου, του αρμοδίου αντιδημάρχου και των υπηρεσιών του Δήμου. Και όλα τα άλλα τα υπόλοιπα είναι απλώς σπατάλη χρόνου και είναι και εντυπωσιασμού.
γιατί θεωρώ πως έγινε για εντυπωσιασμό και τίποτα παραπέρα. Αυτά όσον αφορά το στρατόπεδο και την παραχώρησή του στον Δήμο. Και αν θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες θα σας πω αργότερα, άμα έχετε κάποια ερώτηση. Όσον αφορά το θέμα του στρατοπέδου που έθιξε στο χθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο ο κύριος Δήμαρχος και κληθήκαμε να πάρουμε μία απόφαση να συμπαραταχθούμε όλοι μαζί για να διεκδικήσουμε την ολότητα του στρατοπέδου από το Ταμείο Εθνικής Άμυνας ή το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος, έχω να πω το εξής. Όταν συζητήθηκε η πολεοδόμηση του στρατοπέδου πριν ένα χρόνο περίπου σε αυτή την αίθουσα εδώ του Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Σταυρέλης, έχοντας πλέον την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου από αποσκητής αντισυμβούλους της παράταξης του κύριου Δημάρχου τότε, δεν έβαλε θέμα να πάρουμε όλο το στρατόπεδο. Το μόνο που έβαλε ως θέμα, το θυμόμαστε όλοι πολύ καλά, είναι να αλλάξει το ύψος των κατοικιών του ΤΕΘΑ, του χώρου δηλαδή που θα έπεφτε στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας και το Ταμείο ήθελε να κάνει τριώροφα κτίρια. Και συμφωνήσαμε, αφού είχε την πλειοψηφία και πέρασε η πρότασή του, να γίνουν διώροφα τα κτίρια και να αυξηθεί σε έκταση, σε βαδόν, ο χώρος του ΤΕΘΑ. Δεν είχε μπει τέτοια πρόταση. Όταν είχε μπει μια πρόταση από την αριστερά, την παράταξη αριστεράς, ήταν πού θα βρούμε τα λεφτά να τα αγοράσουμε όλο. Αυτά για αποκατάσταση της αλήθειας. Γιατί μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια θα στοιχήσει αυτό. Αν βρεθούν τα λεφτά, πρώτον, αν ενδιαφέρεται ο ιδιοκτήτης να πουλήσει, αν ενδιαφέρεται, τι αερολογούμε. Δηλαδή απλά δημιουργούμε στον κόσμο έτσι στους δημότες κάποια αισθήματα ότι πάμε να κατακτήσουμε ένα όνειρο το οποίο είναι απατηλό. Λοιπόν, ξανά εδώ, Super FM 104. Κλείνουμε και το θέμα του στρατοπέδου. Ναι, λοιπόν, παίζει λίγο πάλι το τηλέφωνο για τον κόσμο. 2741-027-423, οτιδήποτε παρέμβαση θέλετε να κάνετε. Λοιπόν, επειδή μας στείλανε μηνύματα για να πούμε όλα τα ονόματα, ναι, σωστό και σωστό είναι αυτό, και ζητούμε και συγγνώμη γιατί δεν τα θυμόμαστε όλα απ' έξω. Λοιπόν, ανεξάρτητη δημοκρατική αυτοδιοικητική κίνηση με επικεφαλή στο Θανάση το Βασιλόπουλο, όπως είπαμε, Δήμαρχο Καλαμάτας. Υποψήφοι: Γιώργος Γιώνης, Δήμαρχος Λουτρακίου. Βλάσης Τσότος, Δήμαρχος Ξυλοκάστρου. Βασίλης Νανόπουλος, Δημοτικός Σύμβουλος Κορινθίων. Για τη Γενική Συνέλευση της ΚΕΔΕ, Δημήτρης Πιστεύος, Δημοτικός Σύμβουλος Κοιονίων. Και για το Υποπτικό Συμβούλιο, ο Ανίβας Παπακυριάκος, Δημοτικός Σύμβουλος Βέλου Βόχας. Πάμε τώρα να δούμε με το ψηφοδέλτιο του Αναστάσιου Χρόνη, είναι ο Δήμαρχος Επιδαύρου. Λοιπόν, είναι Πασό και ΣΥΡΙΖΑ, είπαμε εκεί. Υποψήφοι: Σπύρος Σταματόπουλος, Δήμαρχος Κοιονίων. Κώστας Φρούσιος, Δήμαρχος Νεμέας. Η Αντιδήμαρχος Κορινθίων, Γεωργία Στριμενοπούλου. Ο Σπύρος ο Καραβάς, της Αντιπολίτευσης του Δήμου Ξυλοκάστρου. Και ο Δημοτικός Σύμβουλος Λουτρακίου, ο Παναγιώτης ο Πέτρου. Πολύ ωραία. Δεν ξεχάσαμε κανέναν. Λοιπόν, τώρα τα είπαμε. Καλή επιτυχία σε όλους. Να βγουν όλοι οι δικοί μας. Ανεξαρτήτως από πού είναι, μακάρι να βγουν όλοι οι Κορίνθοι. Μακάρι. Η ΠΕΔ έχει φωνή πλέον και έχει και δυνατή φωνή. Και θέλουμε δυνατή εκπροσώπηση. Πάρα πολύ ωραία. Πού πάμε τώρα, Χαρά? Λοιπόν, να σχολιάσουμε λίγο τώρα αυτά που ακούσαμε. Ναι. Ωραία. Για το στρατόπεδο. Για το στρατόπεδο. Έχω να πω ένα πράγμα. Ότι δεν έχει ξεκινήσει τίποτα από παρθενογένεση, όπως πολύ σωστά είπε ο Βασίλης Ανανόπουλος. Θα σου πω μετά για το τεχνικό πρόγραμμα. Τώρα, εδώ γίνεται μια προσπάθεια να πάρει 40 στρέμματα, είπε ο Νίκος Σταυρέλης, από το ΤΕΘΑ. Το 100% της έκτασης του στρατοπέδου. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι αν το καταφέρει αυτό ο Νίκος Σταυρέλης, θα του πω ένα μεγάλο μπράβο. Ενέργειες έχουν γίνει. Ναι. Υποσχέσεις έχουν δοθεί. Αν θα το καταφέρει, κοίταξε, είπε ότι θέλει να το κάνει αθλοπαιδείες, στάδια κλπ. Και όχι πολυκατοικίες. Έχει κάποια διαφοροποίηση. Εγώ αν το καταφέρει αυτό, πραγματικά θα του πω μπράβο και πραγματικά θα του χρεώσω ένα μεγάλο έργο. Ωραία. Λοιπόν, κλείνουμε και με το στρατόπεδο. Πάμε να δούμε και για τη δημοτική αγορά.
Και εκεί έγινε μία μανούρα με τη δημοτική αγορά και νομίζω ότι τώρα, αν θέλω να είμαι δίκαιη, δεν υπήρχε και πολύ μεγάλη διαφοροποίηση στην πρόταση των μεν και στην πρόταση των δε. Θεωρώ όμως ότι η αντιπολίτευση εκεί που κόλλησε και δικαίως κόλλησανε και δεν ψηφίσανε, ήταν ότι δεν υπήρχε εισήγηση. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Καταρχήν δεν φέρνεις μεγάλα έργα χωρίς εισήγηση. Οφείλω να σου πω, επειδή παρακολουθώ φαντάζομαι και εσύ δημοτικά συμβούλια. Πάρα πολλά χρόνια. Όχι, μόνο στο Δήμο Κορινθίων. Ψηφίζουμε. Δεν νοείται έτσι να εισάγεται οποιοδήποτε έργο, οποιαδήποτε πρόταση χωρίς εισήγηση. Δεν νοείται να μην λαμβάνεται υπόψη η γνώμη των επιστημόνων. Ξέρεις, εγώ και εδώ διακρίνω... έχετε ένα σύλλογο των αρχιτεκτώνων, ναι, όπου συμμετέχουν και πολιτικοί, μηχανικοί, οι οποίοι έχουν πολύ ωραίες απόψεις και είναι και ειδικοί. Και αφιλοκερδός. Και αφιλοκερδός. Λοιπόν, αυτό πρέπει τώρα, να σημειώσει. Για τη δημοτική αγορά. Από τα λίγα που ξέρω. Θέλουμε να πάμε να κάνουμε εκεί τι? Ένα πασάλιμα και να ξανανοίξουμε τη δημοτική αγορά? Γιατί εμένα με ρωτάς, γιατί δεν κατάλαβα. Δεν υπήρξε κανένας εχθές, να τα εξηγήσει. Ναι, και εγώ έχω απορίες. Είπε ο Νίκος Σταυρέλης, πάμε να το κάνουμε το έργο και πάμε να ανοίξει η δημοτική αγορά, η οποία ταλαιπωρεί και ταλανίζει τους Κορίνθιους τόσα χρόνια. Σωστά. Μαζί σου μέχρι εδώ, φίλε Νίκο Σταυρέλη, μαζί σου. Και πάμε να κάνεις και το έργο. Όμως τι έργο θα κάνεις? Θα γίνει ένα έργο με πασαλήματα? Πάμε λίγο να γκρεμίσουμε από εδώ, πάμε λίγο να βάψουμε από εκεί, πάμε να την ανοίξουμε εδώ που... Με μία μελέτη του 2013. Με έτσι. Μία μελέτη του 2013. Έχει στατικότητα, τι έχει? Λοιπόν, και λέει ο Πούρος εχθές κάτι πάρα πολύ σοβαρό στη συνέντευξη τύπου, ότι αυτό το κτίριο έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα στα θεμέλια του, στατικότητας, από τα νερά. Ποια νερά? Όχι νερά έσπασε μια βρύση και τρέχουν νερά. Βγαίνει από τη γη νερό. Άρα αυτό το κτίριο είναι υποκατάρρευση. Αυτό το κτίριο είναι υποκατάρρευση. Και... αυτό το κτίριο μπορεί να σωθεί? Δεν υπήρχε τίποτα στο οποίο να μπορεί κάποιος να απαντήσει. Και πάμε και στο διατάφτα. Εκεί λοιπόν κάποια καταστήματα θα παραχωρηθούν προς μίσθωση για να ανοίξουν, τέλος πάντων, δεν ξέρω, σουλάκια, καφετέριες, οτιδήποτε. Τι μισθώματα θα έχει εκεί? Θα είναι ανταγωνιστικά? Δεν ξέρουμε. Δηλαδή όλα αυτά θα πρέπει να συζητηθούν. Θα πρέπει να συζητηθούν και θυμάμαι τον Νίκο το Σταυρέλη και τους δημοτικούς συμβούλους την προηγούμενη θητεία που ήταν στην αντιπολίτευση και μάχονταν και πολύ καλά κάνανε. Προφανώς. Και λέγανε, μιλούσαν και για επιτροπές. Προφανώς. Μιλούσαν και γιατί δεν υιοθετούνται οι προτάσεις τους. Έχω να πω λοιπόν εδώ ότι επειδή ο φίλος ο Νίκος ο Σταυρέλης μιλάει πάντα για τη δημοκρατικότητά του, ότι η δημοκρατικότητα δεν έγκυται μόνο στο να ορίσεις ένα σύμβουλο στο δημόπρακτο και μετά να τον πάρεις πίσω γιατί κάτι δεν σου άρεσε. Η δημοκρατικότητα μέσα στα δημοτικά συμβούλια είναι να ακούς την αντιπολίτευση, να υιοθετείς προτάσεις. Χαρά, θα μου επιτρέψεις για να κάνω λίγο το συνήγορο. Ο Νίκος ο Σταυρέλης ήθελε πολύ να γίνει δήμαρχος Κορινθίων. Το καταλαβαίνω. Και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι τον ακολούθησαν, τον ακολουθούσαν από πριν, από το 18, από το 17 κλπ. Και το κατάφερε. Λοιπόν, και το κατάφερε. Και μπράβο του. Πραγματικά έχει ένα, επειδή το έχω μπροστά μου μόνιμα το έργο της, το φυλάδιο που είχαν βγάλει τότε. Πραγματικά έχει ένα πολύ τίμιο, πολύ φιλόδοξο σχέδιο. Σιγά σιγά. Δηλαδή εγώ διακρίνω μία βιασύνη. Μία βιασύνη. Λες και σε ένα μήνα θα τους διώξουν από δημοτική αρχή. Σιγά σιγά, παιδιά, να κατανοεί και η αντιπολίτευση τι κάνετε, να κατανοούν οι πολίτες. Ας την αντιπολίτευση, γραμμένους έχεις. Να κατανοούν οι πολίτες τι θέλετε να κάνετε. Μην κατασκευάσετε εκτρώματα. Το είπαμε και χθες για τη μικρασιατική στέγη. Να κατασκευάσετε ωραία πράγματα, να προσελκύσουν τουρισμό. Αυτά θα μείνουν για μια ζωή πλέον. Έτσι. Αυτά θα μείνουν για προσοχή, μια ζωή πλέον. Με προσοχή, με μελέτες, με αρχιτεκτονικές μελέτες. Το είπε και ο πρόεδρος των αρχιτεκτώνων που βρέθηκε εκεί. Παιδιά, σιγά σιγά, ήρεμα. Έχει 5 χρόνια μπροστά του η δημοτική, ο Νίκος Σταυρέλης και η Δημοτική Αρχή. Μπορεί να παράξει έργο. Και σου λέω ότι
ο ρόλος της αντιπολίτευσης είναι αυτός, βεβαίως να ελέγχει την εξουσία, αλλά και να αντιπροτείνει. Ναι, μα όταν... και σε πόσα έχουμε δει χαρά την αντιπολίτευση του Νανόπουλου που είναι η μεγαλύτερη. Μα και ο Δημήτρης ο Πρωτοπαπάς να λένε, μίλησε ναι, ωραία. Να λένε ναι σε θέματα και να αποφασίζονται ομόφωνα από τα δημοτικά συμβούλια. Δεν θέλω να λέμε μόνο για τον Βασίλειο, γιατί μπορεί να θεωρηθεί ότι είμαστε και όχι, και ο Δημήτρης ο Πρωτοπαπάς. Εγώ δεν είμαι ούτε νανοπουλικιά, ούτε σαβελικιά. Πολύ... Είμαι Γιώργος Γκιόνης, έτσι το ξεκαθαρίζω. Εκπρόσωπο το Λουτράκι. Εγώ δεν είμαι κανένα. Λοιπόν. Μου φόρεσαν και τα μπέλα. Τελικά εκπροσωπεί το Λουτράκι. Εκπροσωπώ το. Είχε δίκιο ο Νίκος Σταυρέλης. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα, μωρέ Βαγγέλη. Ορίστε, το βγάλαμε επιτέλου. Trovato l'invaso. Κάποτε γνώρισα μια λίμνη, μάτια μου, μάτια μου. Κάποτε γνώρισα μια λίμνη που θέλε να με θάλασσα. Και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζει. Έλα! Κάποτε τάμωσα μια πέτρα, μάτια μου, αχ μάτια μου. Κάποτε αντάμωσα μια λέτρα που θέλε να πω σαν γέλη. Και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζει. Και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζει. Αγάπησα μια κόρη, μάτια μου, μαύρα μάτια μου. Μου ρωτούσε κάθε αγόρι, πότε γυναίκα θα γεννεί. Και κάθε μου χαράζει, την τρώει το μαράζει. Και κάθε μου χαράζει, την τρώει το μαράζει. Χρόνι δέκα, μάτια μου, μάτια μου. Η κόρη γίνηκε γυναίκα, μα εγώ απόμεινα παιδί. Μα εγώ απόμεινα παιδί. Και κάθε που χαράζει, με τρώει το μαράζει. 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 Και κάθε που χαράζει, με τρώει το Να, mi sono alzato bella ciao. Λοιπόν, ξανά εδώ με Σοφία και χαρά, με χαρά και Σοφία.
Καλημέρα στο Μιχάλη, καλημέρα στην Έλενα, καλημέρα στη Μαριάννα, καλημέρα στον Ναπολέον, ο οποίος Ναπολέον μας λέει, στέλνει την αγάπη του, και στο Βαγγέλη, ο Ναπολέον ο Γιανακουλόπουλος, και λέει συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, σας ακούω. Κάτσε να δεις κάπως το γράφει. Περίμενε. Κλαδεύοντας από την ξερική γη του Άσου. Στέλνει και το μήνυμα. Δεν τους δώσανε νερό. Ναπολέον, δεν σας δώσανε νερό. 27-4-23, για πάρε να μας πεις. 27-4-23. Δώσανε νερό για πολλές μέρες. Πάρε τηλέφωνο να μας πεις τι γίνεται εκεί κάτω. Λοιπόν, φιλιά πολλά και την αγάπη μας σε όλους τους φίλους και σε όλες τις φίλες που μας στέλνουν μηνύματα. Όποιος θέλει μπορεί να πάρει τηλέφωνο. Είπαμε. Λοιπόν, επίσης, να πούμε το θέμα. Θέλω πολύ να το πούμε, γιατί θέλω να κάνουμε και μία πρόταση στον κύριο Σταυρέλη. Μίλησε, νομίζω το έχετε ακούσει όλοι πλέον, μίλησε μετά την κυρία Βασιλική Ευσταθιάδου στον πρόεδρο, στον κύριο Παπαβενετίου, ο οποίος της έδωσε αρκετό χρόνο, και πραγματικά μπράβο στον κύριο πρόεδρο. Είναι καλός πρόεδρος. Είναι εξαιρετικός. Είναι εξαιρετικός και πραγματικά. Κρατά τους χρόνους, κρατάει τις αποστάσεις. Πραγματικά, και υπερεύει το χρόνο που μίλησε η κυρία Ευσταθιάδου, και πολύ καλά έκανε, από σεβασμό σε αυτή τη γυναίκα. Πιάσαμε λοιπόν μία ατάκα του Δημάρχου. Είναι πολύ καλό παιδί ο Γιώργος, τον ξέρω προσωπικά. Είναι πολύ καλό παιδί, πολύ καλός και καλός νομικός. Πάμε. Πιάσαμε μια ατάκα λοιπόν του Δημάρχου στο τέλος, που έλεγε θα μας πει τώρα η Βασιλικούλα τι θα κάνουμε με τον Υπουργό. Πες μου την άποψή σου, χαρά, για αυτή την έκφραση. Δεν μου άρεσε καθόλου, δεν μου άρεσε. Το είπαμε και χθες, ότι καταρχήν σέβεσαι την ιστορία αυτής της γυναίκας, σέβεσαι τον αγώνα της, σέβεσαι τα άσπρα της μαλλιά. Ασέβεια ήταν αυτό στο πρόσωπό της. Την προσφορά της. Ναι, όλα αυτά τα πράγματα. Όλα αυτά τα πράγματα. Άλλο ένα ατόπιμα ήταν του Νίκου του Σταυρέλη, και χθες στη συνέντευξη τύπου, που τον ρώτησες εσύ για το συγκεκριμένο θέμα, τι μας είπε. Είπε ότι ποιον εκπροσωπεί η κυρία. Ποιον εκπροσωπεί, λέει, η κυρία Ευσταθιάδου. Και τον ακούω πάλι άναυρη. Εκπροσωπεί καταρχήν το σύλλογο. Είναι η πρόεδρος του συλλόγου. Εκπροσωπεί. Άρα όλους τους μικρασιάτες της Ιωνίας. Ναι. Εκπροσωπεί πολλά πράγματα. Την ιστορία. Την ιστορία. Τον πολιτισμό. Βέβαια. Εκπροσωπεί πάρα πολλά πράγματα. Ασέβεια ήταν αυτό. Ήταν ασέβεια. Βέβαια. Εμάς. Και όταν λέω εμάς, επειδή σήκωσε θύελα αυτό το απόσπασμα από το Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο ανεβάσαμε χθες, και πήραμε πάρα πολλά μηνύματα και πάρα πολλά τηλέφωνα το βράδυ για αυτό το θέμα. Δηλαδή, ούτε οι δικοί του δεν το πίστευαν, γιατί πραγματικά ακούστηκε από το μικρόφωνο του Πρόεδρου, που έτυχε να είναι ανοιχτό εκείνη τη στιγμή, και όχι από το μικρόφωνο του κυρίου Σταυρέλη. Θα μας έφτανε μία συγγνώμη. Θα μπορούσε να βγει ο Δήμαρχος Κορινθίων και να δείξει και το ανθρώπι. Γιατί όλοι έχουμε αδυναμία, σχαρά. Όλοι μπορεί να πούμε μία κουβέντα, εγώ μπορώ να το δεχτώ. Όλοι έχουμε τις αδυναμίες μας και να πούμε μία κουβέντα, την οποία μετά θα τη μετανιώσουμε. Πώς μπορεί να σου πω εγώ τώρα, άντε χάσου. Μετά μόλις θα το σκεφτώ, θα σε πάρω το λέμε και θα σου πω, ρε χαρά, συγγνώμη που σου είπα, άντε χάσου. Κοίταξε, στις 40 μέρες θητείας του Δημάρχου, του Νίκου του Σταυρέλη, είδαμε ότι έχει υποπέσει σε κάποια λάθη, τα οποία εμείς τα έχουμε επισημάνει, αλλά δεν είδαμε σε καμία περίπτωση να ανασκευάζει. Ναι. Σε καμία περίπτωση να ανασκευάζει. Δεν ξέρουμε βέβαια. Είναι τελείως διαφορετικό το να πει κάτι σε σένα και σε μένα, που έχουμε διαφορετική ηλικία, κοντά στη δικιά του. Εντάξει, εγώ δίνω και τόπο στην οργή, έτσι είναι η πολιτική. Όχι, με τους δημοσιογράφους. Ο Νίκος είναι 60. Πόσο είναι ο Νίκος? Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, είμαστε τόσο. Περίπου. Άντε να έχουμε μία γενιά διαφορά. Λοιπόν, Νίκο, συγγνώμη, αλλά είμαστε μικρότερες. Εγώ είμαι και μαθημένη και εσύ είσαι μαθημένη με τους πολιτικούς και με τους αυτοδιοικητικούς. Πείτε τα, ρε παιδιά, εντάξει, δεν τείχο βρίσκεται, εμένα δεν με αγγίζουν. Αλλά για αυτή τη γυναίκα νομίζω ότι φτάνει μία συγγνώμη, ήταν απρέπεια. Πραγματικά, Νίκο Σταυρέλη, θα το εκτιμήσει ο κορινθιακός λαός αν βγεις και πεις ότι
Ήμουνα θολωμένος από τη στιγμή. Είχαμε πολλά θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλω να το φτιάξω αυτό το μουσείο όπως να το φτιάξω. Δεν θέλω να μπλεχτώ πάλι με υπουργεία για τους χίλιους λόγους. Θα σε κρίνει η ιστορία και σένα. Αλλά πες μια συγγνώμη σε αυτή τη γυναίκα. Κοίταξε, Σοφία. Εμείς εδώ δεν είμαστε για να νουθετούμε κανέναν. Εμείς εδώ είμαστε να αναδεικνύουμε αυτά που αναδεικνύουμε, να επισημαίνουμε. Εντάξει, κάνουμε και καμία πρόταση έτσι, που και κάνε, που, για να κάνουν λίγο καλύτερα τα πράγματα. Επειδή δεν θέλω όμως να παρεξηγηθούμε. Επειδή δεν θέλω να παρεξηγηθούμε. Επειδή ξέρεις και ξέρω τα σχόλια που ακούσαμε άμα τη έναρξη της εκπομπής. Έτσι, να μην τα πούμε τώρα αυτά στον αέρα. Όχι, μωρέ, εντάξει. Λοιπόν, πάμε, δεν πειράζει. Καλή πάμε, καρδιά. Εμείς προχωράμε. Τους αγαπάμε όλους. Άρα, λοιπόν, ο Νίκος Σταυρέλης, επειδή είναι ένας ευφιέστατος άνθρωπος, ξέρει. Και μπορεί να διορθώσει τα όποια λάθη του, εντός και εκτός εισαγωγικών, μόνος του. Προφανώς. Είδες εχθές, στη συνέντευξη τύπου, ότι είδαμε έναν άλλο Σταυρέλη. Ναι, από την πρώτη. Εννοείται ότι μαθαίνει. Έκατσε εκεί και έτσι έπρεπε να ήταν η πρώτη συνέντευξη τύπου του Δημάρχου Κορινθίων. Να βγει, να πει για το έργο του, να δώσει good news. Δώθηκε ο λόγος σε όλους τους δημοσιογράφους. Σε όλους δημοσιογράφους, απάντησε σε όλες τις ερωτήσεις. Έτσι, δεν ήταν έτσι την πρώτη φορά. Όταν ήταν έτσι. Νομίζω ότι κατάλαβε. Μαθαίνει έτσι, σιγά. Δηλαδή και η αλλαγή συμπεριφοράς δείχνει ότι κατανοείς καμιά φορά το λάθος σου. Γι' αυτό και ένα συγγνώμη. Μία τι είπες, Βαγγέλη, κάτσε δε. Άντε πάλι το τσιγκλάτε. Μας τσίγκλισε κι αυτός. Μας τσίγκλισε. Εχθές δεν το τσιγκλίσαμε. Δεν το τσιγκλίσαμε. Αλλά δεν μας τσίγκλισε κι αυτός. Αλλά εμένα την πρώτη φορά με τσίγκλισε. Εντάξει, μωρέ, χαρά κι εσύ τώρα. Μανιάτικο το κρατάς. Όχι, ρε παιδί μου. Όχι. Λοιπόν, λοιπόν, να σου πω κάτι. Να μου πεις. Διαβάζω κάτι εδώ γιατί ξέρεις. Εδώ στο Facebook γίνεται πολύ μεγάλο παιχνίδι. Για πες. Λέει. Το διαβάζω στον Κορίνθιο Ανταποκριτή. Α. Λοιπόν, ποιος είναι ο Κορίνθιος Ανταποκριτής? Δεν ξέρω, είναι μια σελίδα στο Facebook. Καλά παιδιά, τώρα κι εσείς έχετε παραγίνει εκεί στο Κορίνθιο Ανταποκριτή. Γιατί? Καλό είναι να γράψετε και ποιοι είσαστε. Έλα, έχει... Εγώ είμαι υπέρ της ανωνυμίας του διαδικτύου. Όχι, όχι, εγώ δεν είμαι υπέρ της ανωνυμίας. Εμείς δηλαδή τι είμαστε, βλαμμένοι που γράφουμε λοιπόν το όνομά μας από κάτω? Άκου να σου πω κάτι. Θα σου πω κάτι. Είμαστε το πρώτο site πανελλαδικά, το lutrakiblog.gr, που άφησε τα σχόλια ελεύθερα. Ναι. Ανώνυμα σχόλια. Πολλοί αντέδρασαν. Σε μια συζήτηση που είχαμε με τον εγκληματολόγο, τον καθηγητή και τον πρώην υπουργό, τον Γιάννη τον Πανούση, τον ξέρεις, και το συζητούσαμε και του λέγαμε ότι ξέρεις κάτι, αντιδρούν, μας λένε για τα ανώνυμα σχόλια και γιατί δεν βάζουν το όνομά τους. Ξέρεις τι είπε? Ποιος? Ο Γιάννης ο Πανούσης, ο εγκληματολόγος, ο καθηγητής αυτός ο μέγιστος. Ότι παιδιά, εσείς με αυτόν τον τρόπο έκφρασης που δίνετε στο διαδίκτυο στον κόσμο επιτελείτε ένα πολύ μεγάλο κοινωνικό έργο. Γιατί? Γιατί όλοι αυτοί μπορεί να έβγαιναν έξω στα καφενεία και να βλέπαμε σκηνές απείρου κάλους όπως παλιά, θυμάσαι, που βγαίναν στα καφενεία και πλακωνόντουσαν και σκοτωνόντουσαν. Πόσα είχαμε δει? Εκλογές 81. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι? Η ανωνυμία στο διαδίκτυο, εγώ είμαι υπέρ. Αρκεί, αρκεί να μην σκοφαντείς. Και να μην φύγουν. Να μην υβρίζεις. Να μην φύγουν, χαρά, κοίταξε. Επειδή... Να μην φύγεις τιμές και υπολείψεις. Άκουσε τώρα. Όταν. Εγώ θα σου πω ένα πράγμα. Επειδή από αυτή τη σελίδα εγώ είμαι πάρα πολύ θυγμένη και όλος ο όμιλος και ο Βαγγέλης που είναι εδώ απέναντί μου έχουν ακουμπήσει πολύ ευαίσθητα θέματα δικά μας, προσωπικά μας. Είμαι εντελώς κατά της συγκεκριμένης σελίδας και δεν με νοιάζει ποιον στηρίζει, ποιον δεν στηρίζει. Κολοτούμπες κάνουν. Okay. Δεν ξέρω ποιος. Εγώ το είδα τώρα τυχαία εδώ, δεν ξέρω ποιος. Βρίζαν είναι, τον Ανόπουλο, είναι. Μετά είναι με τον Ανόπουλο, τώρα μπορεί σε κανένα χρόνο να είναι με τον Σταυρέλη. Μετά βρίζουν τον Γιώργο. Εδώ λέει κάτι πάρα πολύ σωστό. Εδώ λέει κάτι πάρα πολύ σωστό. Ξέχασαν, μιλάει για το συνοικισμό. Ότι τους έφτιαξε ο Ανόπουλος καινούργια πεζοδρόμια που είχαν να τα δουν από τον καιρό του ΝΟΕ, ξέχασαν το φωτισμό, ξέχασαν ότι η ανέγερση ήταν έτοιμη για το κτίριο των Μικρασιατών, ξέχασαν ότι έκαναν ενστάσεις ήδη για το Μουσείο των Μικρασιατών. Έχουν άδικο? Εντάξει, τι να...
Άμα πας δύο χρόνια πίσω θα δεις τα γράφουν για τον Ανώπη. Εντάξει, okay, κοίταξε, εγώ κοιτάω τώρα. Μου βγήκε μπροστά αυτό το σχόλιο και το ανέφερε. Και επειδή πρέπει να αναφέρω που το είδα, γι' αυτό. Εντάξει, λοιπόν, εμείς τώρα δεν λέμε. Να σου πω κάτι. Εγώ δεν λέω ότι αυτοί που γράφουν στον. Γράφουν και κάποια επώνυμα, έτσι. Γράφουν και κάποια επώνυμα. Εγώ δεν λέω ότι αυτοί που γράφουν στον ανταποκριτή είναι όλοι του πεταματού, είναι από εδώ, είναι από εκεί. Εμένα με ενδιαφέρει και διαβάζω στον ανταποκριτή μόνο τα επώνυμα σχόλια. Πραγματικά, επειδή είμαι θυγμένη, επειδή είδα να θίγονται πάρα πολλοί άνθρωποι στη δική τους την πορεία. Δεν ξέρω, εντάξει, θα ξέρετε και καλύτερα εσείς. Και επειδή ξέρω ότι, και το έχω πει και δημόσια αυτό, ότι κάποιοι είναι στα δικαστήρια για να ανακαλύψουν την ταυτότητα αυτών που έθιξε, μέχρι και οικογένειες έχουν θίξει. Έχω πει δημόσια ότι θα πάω και μάρτυρας. Είπαμε, είπαμε ότι είμαστε, εγώ τουλάχιστον, υπέρ της ανωνυμίας στο διαδίκτυο για πολλούς και διάφορους λόγους, γιατί έχουν στοχοποιηθεί πολίτες που έχουν μιλήσει επώνυμα, έχουν εκδιωχθεί πολίτες που, όχι εδώ στην Κόρινθο, γενικά τώρα, αυτό είναι γενικό σχόλιο, έτσι, γενικό σχόλιο, έχουν εκδιωχθεί πολίτες. Αρκεί να μην θίγονται, να μην θίγονται τιμές, υπολείψεις, να μην συκοφαντείς, έτσι. Εντάξει, να, εδώ παράγινε το θέμα. Εντάξει, χαρά. Εδώ ξέρω το θέμα παράγινε. Βαγγέλη, τι ήθελες να πεις? Όχι, λέω ότι... Μόνο, πήγαινε λίγο κοντά στο μικρόφωνο. Είναι διαφορετικό το να αφήνεις κάποιο σχόλιο κάτω, γιατί σε πολλά site υπάρχουν κάποια σχόλια και όταν έχεις ένα site, έχεις την ευθύνη του site. Βέβαια. Επώνυμη. Βέβαια. Βάζει επωνυμία πάνω. Άλλο να γράφει κάποιο ένα σχόλιο από κάτω και άλλο να φτιάχνει κάποιο ψευδικό προφίλ. Αυτό έχει μια διαφορά. Βέβαια, τα σχόλια που εγκρίνονται στο δικό μας το site, εννοείται ότι εγώ έχω την ευθύνη. Ακριβώς. Και ο Μιχάλης ο Φιλιάνδρας έχει την ευθύνη που τα περνάμε. Σοφία, πες στο σταθερό, θέλει να επικοινωνήσει ο Ναπολέων. 2741-027-423, πρόεδρε. Μία φορά πρόεδρος, πάντα πρόεδρος. Είναι αυτό το μία φορά δήμαρχος, πάντα δήμαρχος. Τον αγαπάμε τον Ναπολέον. Δηλαδή, έτσι, εγώ και τον Αλέκο, τον πνευματικό δήμαρχο, τον λέω. Και τον Βασίλη, τον Ανατοπούλο, δήμαρχο, τον λέω. Είναι και αυτό. Μία φορά πρόεδρος, πάντα πρόεδρος. Εσάι, λοιπόν, πρόεδρος. Ναι. Να μας πάρεις, Ναπολέον, να μας πεις τι έγινε με το περιβόητο. Τι λέγαμε τώρα. Νερό στο. Όχι, ήθελες να μας διαβάσεις το σχόλιο για το... Ναι, ότι ρε παιδιά, και εκεί στο συνοικισμό, δηλαδή ντροπή να λέτε ότι δεν έχει γίνει τίποτα. Μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Καλά, δεν είπαν ότι δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν νομίζω ότι λέει κάποιος ότι δεν έχει γίνει τίποτα. Νομίζω, Βαγγέλη, για κάποιο λόγο κλείνει η γραμμή. Α, τον έχουμε. Τον έχουμε, ρε παιδιά. Νομίζω ότι έκλεισε η γραμμή. Ωραία, λοιπόν, πάμε, πρόεδρε, καλημέρα, τι κάνεις? Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, Ναπολέον. Από την Ξερική καλά. Γη. Γιατί Ξερική Γη? Δεν σας δώσανε νερό, παιδί μου, στον Άσο. Η απόφαση που πήρε το διοικητικό του ΑΟΣΑΚ, ναι, ήταν μόλις 21 μέρες, για 21 μάλλον ημέρες, για τις τέσσερις περιοχές του πρώην Δήμου Άσου Λεχαίου. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Ναπολέον, νομίζω ότι αυτό το άλλαξε ο Δήμαρχος στο προηγούμενο συμβούλιο όμως, και είπε ότι επειδή έχει πραγματοποιηθεί μία αδικία εκεί στον Άσο, πρέπει να κάνουμε ένα αίτημα στον ΑΟΣΑΚ, ούτως ώστε να πάρουν περισσότερες μέρες. Λοιπόν, δεν έχει γίνει ακόμα αυτό? Απόφαση διοικητικού συμβουλίου του ΑΟΣΑΚ δεν έχει πάρει. Δεν έχει πάρθει ακόμα. Okay. Λοιπόν, το κάθε χωριό θα πάρει από 7 μέρες νερό. Αυτό αναφέρθηκε, τοποθετήθηκε κανένας γι' αυτό? 7 μέρες νερό είναι... 7 μέρες νερό η κάθε περιοχή. Μάλιστα. Ξέρετε για πόσο νερό μιλάμε? Αυτό για είναι... Για 200 κυβικά νερό μόνο. Αυτό είναι πολύ μεγάλη καταγγελία τώρα, γιατί εγώ επαναπαύτηκα, να σου πω την αλήθεια, ακούγοντας το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι επειδή έχει γίνει μια αδικία εκεί πέρα σε σχέση με τα άλλα χωριά του Δήμου. Ένα μήνα έχει πάρει το ζευγολακιό νερό. Έχει πάρει ένα μήνα το ζευγολακιό. Το ζευγολακιό δεν ανήκει στο Δήμο. Και δικαίως. Και δικαίως. Λοιπόν, είναι δυνατόν να πάρει μια ολόκληρη δημοτική ενότητα? Γιατί δεν έχουμε βάλει μέσα την Αρχαία Κόρινθο, έτσι. Ναι. Που έχουν εξαραθεί τα πάντα. Όταν λέω τα πάντα, τα πάντα. Μιλάμε για πλήρη εγκατάλειψη.
Μήπως αυτό θα πρέπει να το δούμε στενά. Ναι, και τώρα που το είπες και βέβαια θα το δούμε στενά. Εγώ είχα μια άλλη εικόνα γι' αυτό. Ναπολέον, τώρα τι κάνατε, δηλαδή αυτές τις μέρες ποτίζετε και αποθηκεύετε νερό? Τι ακριβώς κάνετε? Όχι, δυστυχώς, Σοφία μου, τα λέγαμε και στο κατά το παρελθόν και με σένα και με τη Χαρά, δεν υπάρχουν δεξαμενές να αποθηκεύσουν νερό για το καλοκαίρι. Αυτό το νερό πέφτει χύμα στα χτήματα, ναι, έτσι, από το αυλάκι του Άουσακ και εμπλουτίζεται ο υδροφόρος ορίζοντας. Αλλά τι να λέει όταν για 7 ημέρες που έρχεται το νερό στην κάθε περιοχή, δηλαδή την προηγούμενη εβδομάδα ήταν στο Λέχιο, δεν ποτιστήκανε πάνω από 200 στρέμματα. Δεν φτάνει αυτό το νερό για να ποτιστούν όλα τα στρέμματα, μου λες, ναι. Βέβαια, εδώ μιλάμε για εκτάσεις τεράστιες, έτσι. Πώς θα προλάβει το νερό να φτάσει να κάνει εμπλουτισμό? Και τι γίνεται με τις χρεώσεις? Θα χρεώσουν τους παραγωγούς που ποτίσανε ή θα πιάσουν και θα χρεώσουν όλους τους παραγωγούς με το... Ποτίσανε, δεν ποτίσανε. Ποτίσανε, δεν ποτίσανε. Εγώ πραγματικά από τη θέση που είμαι και νομίζω και η Χαρά το ίδιο, θέλω σε όλους τους παραγωγούς εκεί να ζητήσω συγγνώμη. Είχα επαναπαυθεί από το προηγούμενο συμβούλιο ότι θα γινόταν έτοιμα στον ΑΟΣΑΚ, ειδικά για εκείνη την περιοχή, να μείνει παραπάνω μέρες στο νερό, γιατί είναι περισσότερα τα χωριά. Θα το ψάξουμε δημοσιογραφικά. Ο δήμαρχος μπορεί να αιτηθεί το οτιδήποτε, σωστά, για την περιοχή ναι, του. Ναι, βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, την απόφαση την παίρνει ο δήμαρχος. Την απόφαση την παίρνει ο αρδευτικός οργανισμός συμβαλίας. Ναι. Λοιπόν, πιστεύετε ότι θα μείνει το νερό παραπάνω μέρες εδώ και δεν θα διεκδικήσει το Βέλο πάλι να έχει το νερό? Δεν νομίζω. Προφανώς θα το διεκδικήσει το Βέλο. Έχουν και αυτή η χωριά. Υπάρχει και ένα αλλά και θέλω να τοποθετηθώ δημόσια για αυτό το που θα αναφέρω τώρα. Λοιπόν, υπήρχε μία χρηματοδότηση των 2 εκατομμυρίων, αν θυμάμαι καλά, 200.000 ευρώ, όπου πάρθηκε η χρηματοδότηση αυτή λόγω επειδή ήμασταν σε έκτακτη ανάγκη για να φτιαχτεί ένας αγωγός να φέρει το νερό του βιολογικού στις περιοχές. Ναι. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Πώς δεν το θυμάμαι. Παρακολουθήσει. Πώς δεν το θυμάμαι. Ο κύριος, και μάλιστα στο κλειστό γυμναστήριο που είχε γίνει μια συγκέντρωση στο Λέχιο, είχε τοποθετηθεί και ο κύριος Νανόπουλος και ο κύριος Ανδρέλης, είχαν τοποθετηθεί τέλος πάντων πάρα πολύ. Ο κύριος Νανόπουλος είπε θα εξασφαλίσουμε μια χρηματοδότηση όπου την εξασφαλίσαμε. Ο κύριος Ταβρέλης είχε πει ότι σε 6 μήνες εγώ μπορούσα να σας είχα φέρει το νερό αν είχα πάρει κάποιο δάνειο από κάποια τράπεζα. Σωστό. Και ερχόμαστε λοιπόν στο σήμερα. Η χρηματοδότηση υπάρχει, ο εργολάβος υπάρχει, από ό,τι έχω μάθει. Ο αγωγός γιατί δεν έρχεται? Και ένα τρίτο, ναι, γνωρίζετε ότι πάνε περίπου 10.000 κυβικά νερό, και αν υπερβάλλω να με διαψεύσουν από τη ΔΕΙΑΚ, νερό στη θάλασσα. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν αρδεύουν με το νερό του βιολογικού Ξαμίλια, Ξυλοκέριζα και όπου αλλού έφτανε το νερό αυτό? Γιατί δεν προχωράει ο αγωγός ώστε να μην φτάσουμε στο σημείο των 6-7 μηνών για να γίνει ο αγωγός και να φέρει το νερό και να μην έχουμε προβλήματα? Αν μιλάμε για 10.000 κυβικά και αληθεύει ότι είναι 10.000 κυβικά, εγώ θα σας πω ένα πράγμα. Το 2015-16, όταν έφτασε το νερό στην Κόρινθο, όταν ήμουνα εγώ τέλος πάντων στο διοικητικό του ΑΟΣΑΚ, το θυμάσαι πολύ καλά, Σοφία. Ναι. Υπήρχαν περίπου στα 28 με 29 αυλάκια νερό. Μιλάμε της τάξης περίπου στα 3.000 κυβικά.
Εγώ σας αναφέρω για 10.000 κυβικά που πάνε νερό στη θάλασσα. Στη θάλασσα, ναι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι ταυτόχρονα αρδεύανε οι περιοχές των Εξαμιλίων, της Κορίνθου, αρχαίας Κορίνθου, Λεχαίου, Σκουρτέλας, Άσου, Περιγιαλίου, κάτω Άσου και Ζευγολατιού. Καταλαβαίνετε γιατί ποσό ήταν εδώ. Για τεράστια ποσότητα. Ναι, μιλάμε για ταυτόχρονα όμως, ποτίζανε ταυτόχρονα όλα τα χωριά με αυτή την ποσότητα του νερού. Κοίταξε να δεις, πρέπει πάντως να συμφωνήσουμε σε κάτι, για να κάνω και λίγο το συνήγορο σε αυτή την ιστορία, ότι δεν είχαμε βροχές φέτος το χειμώνα. Προβλέπεται δύσκολο καλοκαίρι, πάρα πολύ δύσκολο, ίσως το δυσκολότερο των τελευταίων ετών, πρόεδρε. Και ίσως για μας είναι η τελευταία χρονιά που καλλιεργούμε, για να ξέρει, Σοφία. Αυτό είναι η καταστροφή της Κορινθίας που λες τώρα. Απλά στο λέω, όχι στο λέω γιατί για να κάνουμε εντυπωσιασμό ή οτιδήποτε, τα είδαμε τα φαινόμενα από πέρυσι, έτσι, πόσο θερμοκρασία έφτασε στους 46 βαθμούς, άλλες καταστροφές, είδαμε τα πηγάδια να φερεύουμε. Και όσο πάει τώρα, μπαίνει η θάλασσα μέσα πλέον, Σοφία. Ξέρεις, αρχίζει να γίνεται η φάλμηδα το νερό. Και δυστυχώς θα υπάρξει και η εγκατάλειψη. Μάλιστα. Λοιπόν, πρόεδρε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν θα το αφήσουμε το θέμα. Το ανοίγεις και πολύ καλά κάνεις και το ανοίγεις και εμείς θα το ψάξουμε. Χαρά, θέλεις κάτι από τον κύριο Γιαννακουλόπουλο ή να τον αποδεσμεύσουμε? Όχι, νομίζω ότι απάντησε. Ωραία. Ναπολέον, καλημέρα. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά, να είσαι καλά. Σοφία, να είσαι καλά. Την καλημέρα μου στο φίλο μου, το Θήμιο. Το Βαγγέλη. Το Βαγγέλη. Όχι, στο φίλο μου το Θήμιο, είναι αγρότης και μας ακούει. Εντάξει. Είναι μια αφιέρωση, να το πούμε έτσι. Λοιπόν εντάξει, και εμείς για το φίλο σου το Θήμιο, είναι αγρότης, προφανώς δουλεύετε. Έχουμε αγρότες που ακούνε, να ξέρεις. Σας ευχαριστούμε όλοι. Κύριε Πρόεδρε, τα καλύτερα ευχόμαστε. Την αγάπη μου στο Βαγγέλη και το ξέρει, τον αγαπώ και τον εκτιμώ. Σας ευχαριστούμε όλους εκεί. Και το θέμα δεν θα το αφήσουμε να πέσει, να είσαι σίγουρος. Να είστε καλά. Γεια σου, Ναπολέα. Γεια. Βάλε ένα τραγουδάκι, κύριε Βαγγέλη μου. Yeah.
Αθήνα. Λοιπόν, πάλι εδώ. Εδώ είμαστε. Με Σοφία και Χαρά. Και το Βαγγέλη σήμερα. Μας και το Βαγγέλη. Μας έκανε την τιμή. Ναι. Λοιπόν, είπαμε. Θέλω να αναφερθώ σε κάτι, Σοφία. Και ας είναι το τελευταίο. Και ας είναι το τελευταίο. Λοιπόν, για σήμερα. Έχει δημιουργηθεί ένα θέμα. Ναι. Με τον υπάλληλο του Δήμου Κορινθίων. Εκπεριτοποιείς υπάλληλο, εξωτερικό συνεργάτη, όπως θέλεις πες το, το Γιάννη τον Ταμπούκο. Ο οποίος, όπως μάθαμε, πλέον δεν εργάζεται. Τελείωσε η σύμβασή του, ναι. Τελείωσε η σύμβασή του. Λοιπόν, επειδή ρωτήθηκα αν έχω γράψει κάτι, δεν έχω γράψει κάτι εγώ για το Γιάννη τον Ταμπούκο. Όμως, προχθές, κάποιοι άνθρωποι με πλησίασαν και μου είπαν τι έχει γίνει με το Γιάννη τον Ταμπούκο και οφείλω να το πω τώρα εδώ, γιατί έχει όντως ακουστεί πάρα πολύ αυτό το θέμα στο Δήμο, στην Κόρινθο, συζητείται δηλαδή πολύ έντονα. Λοιπόν, από ό,τι μου είπαν άνθρωποι της Δημοτικής Αρχής, ο Γιάννης ο Ταμπούκος δούλευε πάντα ως εξωτερικός συνεργάτης του Δήμου Κορινθίων και η πρόσληψή του είχε γίνει από εργολάβο τον ΤΕΒΑ. Δηλαδή, ο εργοδότης του δεν ήταν ο Δήμος Κορινθίων, ήταν κάποιος εργολάβος των ΤΕΒΑ. Εντάξει, για την ιστορία να πω, ήταν από τα συνοδά έργα του ΤΕΒΑ. Ναι. Λοιπόν, έληξε η σύμβασή του και ο Γιάννης ο Ταμπούκος αποχώρησε γι' αυτό το λόγο. Από ό,τι μου είπαν λοιπόν άνθρωποι της Δημοτικής Αρχής, που δεν χρειάζεται να πω τώρα το όνομά τους, ούτε εκδιώχθηκε ούτε τίποτα. Ο Γιάννης ο Ταμπούκος όμως, να πω εδώ, ότι ήταν ένας άνθρωπος πανταχού παρών, ένας άνθρωπος για όλες τις δουλειές. Ένας καλός άνθρωπος, ένα καλό παιδί είναι ο Γιάννης, δεν ξέρω, εγώ το συμπαθώ πάρα πολύ. Χαμογελαστός. Όπου και να του έλεγες έτρεχε. Στο δημοτικό θέατρο. Καλά, εντάξει, αυτό το πράγμα με το Γιάννη, ότι όποια ώρα κατέβαινε στην Κόρινθο, κάπου έβλεπε το Γιάννη να κάνει κάτι. Ναι, και πάντα χαμογελαστός. Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση ποτέ, μα ποτέ, να βρεθεί δεύτερος, όσο και να ψάξει η πνοή δημιουργίας. Ναι, και όλοι έχουν να πούν ένα καλό λόγο για το Γιάννη τον Ταμπούκο. Λοιπόν, να πιστεύουμε, μπορεί λοιπόν να έχει δίκιο η Δημοτική Αρχή και να έληξε η σύμβασή του και να έπρεπε να αποχωρήσει, έτσι δεν μπορούν να τον κρατούν παρανόμως, ούτε να τον πληρώνουν από την τσέπη τους, αλλά επειδή πρόκειται για αυτόν τον άνθρωπο που πραγματικά έχει προσφέρει από πολλά πόστα στο Δήμο Κορινθίων, καλό θα ήταν να βρεθεί ένας τρόπος για να έχει και αυτός ο άνθρωπος έχει ένα μεροκάματο. Έχει αφιερώσει τη ζωή του στο Δήμο Κορινθίων. Ο Γιάννης ο Ταμπούκος ήταν από το πνευματικό, συνέχισε με τον Ανόπουλο. Ναι. Είναι ένας εργάτης, ένας πραγματικός εργάτης του Δήμου Κορινθίων ο Γιάννης ο Ταμπούκος. Χωριό ότι ήξερε τα πάντα, δηλαδή. Εγώ που είμαι και στην Πηξίδα, ό,τι θέλαμε για το θέατρο, τα κλειδιά, το γιατί ρε Γιάννη δεν δουλεύει αυτό, το κλιματισμό, έτρεχε παντού. Δηλαδή ήταν, ο άνθρωπος ήταν παντού. 12 ώρες το 24 ώρες το δρόμο. Έτρεχε παντού. Λοιπόν, ας βρεθεί μια λύση. Ας βρεθεί μια λύση. Έχει και αυτός ο άνθρωπος ένα μεροκάματο, γιατί... ναι μεν, θα μου πεις τώρα, ξέρεις τι, εκεί έξω είναι άνεργα παιδιά με πτυχία, με γνώσεις κλπ. Όλοι ρε παιδιά να έχουν δουλειά, πόσο μάλλον οι φτωχοί άνθρωποι. Μάλλον οι φτωχοί. Λοιπόν, πάμε, τελειώσαμε. Να πούμε. Ωραία. Ότι θα είμαστε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Καταλήξαμε στον έτσι, αέρα. Καταλήξαμε, γιατί κάποιοι με λένε ότι θα σταματήσω. Βαρεθήκαμε ήδη. Ότι επειδή με απασχολούν πολλά πράγματα, δεν θα έχω χρόνο για να βαρεθούν. Ναι. Λοιπόν, όχι. Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, γιατί Τρίτη εγώ έχω άλλες ανηλυμένες υποχρεώσεις. Ωραία. Και Πέμπτη έχεις εσύ άλλες ανηλυμένες. Τρίτη και Πέμπτη δεν θα είμαστε μαζί σας. Άρα αύριο δεν έχουμε εκπομπή. Παρασκευή θα τα πούμε πάλι.
Εγώ να σου πω τώρα κάτι. Επειδή το ξεκινήσαμε έτσι, αυτή τη βδομάδα στο κάνουμε. Θέλεις και από εβδομάδα, Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Ωραία, να κάνουμε. Εντάξει, λοιπόν, αύριο είμαστε μαζί σας, Παρασκευή είμαστε μαζί σας και από εβδομάδα, Δευτέρα, Τετάρτη. Τον θέλουμε. Θέλω και κανέλο, ρε παιδί μου. Καλά, πόσο να έρχεται αυτό ο άνθρωπο. Θέλω και κανέλο. Την πρώτη μέρα για να μα συντονίσει. Και τι μα είπε η Παγκόσμια Μέρα των Προφυλακτικών. Ήταν χθε. Χθε, ναι, το είπαμε. Μα γι' αυτό ξεκινήσαμε και την προηγούμενη μέρα. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε όλους. Όλους. Μας στείλανε εδώ μηνύματα, δεν προλάβαμε να τα πούμε. Καλημέρα Κατερίνα, καλημέρα Ελένη, καλημέρα. Καλημέρα Κώστα, καλημέρα. Είναι πολλά τα μηνύματα που μας έχουν στείλει. Να τα λέμε όμως. Να τα λέμε. Να τα λέμε όμως. Από αύριο πρέπει να τα λέμε. Ναι, όσους, να τα λέμε. Όσους δεν είπαμε σήμερα. Λοιπόν, να είναι καλά όλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον πρώην πρόεδρο τον Ναπολέον τον Γιαννακουλόπουλο για την παρέμβασή του στην εκπομπή μας. Να ευχαριστήσουμε τον Βαγγέλη τον Κάπο στον ήχο και στην επιλογή των τραγουδιών. Φιλιά σε όλους, να περνάτε καλύτερα, να έχετε ένα υπόλοιπο ημέρα. Γεια σας και οι ερωτευμένοι να περάσετε σήμερα σούπερ. Α, ναι, το ξέχασα αυτό. Γεια σας.